Κάρι ούντον. Πεντανόστιμη σούπα με ιαπωνικό κάρι και noodles. Σήμερα φτιάχνουμε το κάρι μόνοι μας, μιας και μου το ζητήσετε στο προηγούμενο βίντεο με το κάρι rice. Βάζουμε κουρκουμά, κάρδαμο, κίμινο, κανέλα, γαρίφαλο, μοσχοκάριδο, σκόρδο, τζίντζερ, κρεμμύδι, κάρι, πιπέρι, τσίλι και γκράμμα μασάλα που έδειξα πώς φτιάχνετε σε προηγούμενο βίντεο. Αφού ανακατέψουμε είναι έτοιμο και μπορούμε να το αποθηκεύσουμε όπως τα υπόλοιπα μπαχαρικά μας. Σε ένα σκεύος βάζουμε 40 γραμμάρια βούτυρο και το αφήνουμε να λιώσει χαμηλή φωτιά. Βάζουμε 40 γραμμάρια αλεύρι και ανακατεύουμε καλά. Ύστερα βάζουμε 2 κουταλιές από το μείγμα και ανακατεύουμε μέχρι να βγάλει άρωμα, προσθέτοντας λίγο νερό όταν το χρειάζεται. Το αποτέλεσμα θέλουμε να βγει κάπως έτσι. Σε κατσαρόλα βάζουμε λάδι και κρέας να τσιγαριστεί ελαφρώς. Ύστερα το αφαιρούμε και βάζουμε κρεμμύδι. Όταν πάρει χρώμα βάζουμε καρότο, σκόρδο, τζίντζερ και αφού βγάλουν τα αρώματά τους βάζουμε πάλι το κρέας. Προσθέτουμε ζωμό, νερό να τα καλύψει πλήρως, σόγια και προαιρετικά ντάση. Όταν πάρουν βράση τα αφήνουμε σε μέτρια φωτιά και όταν είναι έτοιμο αρχίζουμε να προσθέτουμε λίγο από το κάρι ανακατεύοντας μέχρι να πήξει στο επιθυμητό σημείο. Στο μεταξύ πρέπει να ετοιμάσουμε τα noodles. Στον μπόλο μας σερβίρουμε τα noodles, το κάρι και τέλος βάζουμε αυγό και χλωρό κρεμμύδι. Πραγματικά μου έκανε εντύπωση το πόσο πιο νόστιμο είναι σε σύγκριση με το έτοιμο που είχα χρησιμοποιήσει την άλλη φορά. Πώς σου φάνηκε το σημερινό, θα ήθελες να το δοκιμάσεις? Πες μου στα σχόλια. Και αν σου άρεσε, μην ξεχάσεις ένα like και ένα follow για περισσότερα. Ραντεβού στο επόμενο.